Γεια σας. Μαζί με τον Τζάκη Χιλιάδες, τον οποίο κάθομαι πάνω αυτή τη στιγμή, δίνουμε δώρο και το εγχειρίδιο τρικλοποδιών. Εδώ μέσα βρίσκεται ο ελληνικός οδηγός με τις τρικλοποδιές που υπάρχουν. Ακολουθεί κατατοπιστική διαφήμιση για το περιεχόμενο του εγχειριδίου. Εδώ ο ενδιαφερόμενος άνοιξε το εγχειρίδιο. Για να δούμε τι θα κάνει. Αυτή ήταν η ενδιάφορη τρικλοποδιά. Ο ενδιαφερόμενος έχει μετακινηθεί. Για να δούμε, ετοιμάζει κάτι. Αυτή ήταν η βρεσιλιάνικη τρικλοποδιά. Έχετε προηγούμενα με τον άλλον και θέλετε να πάρετε εκδίκηση. Τώρα τρικλοποδιά σας είναι. Ας το βλέπω. Είναι τεχνόμενο του θερμοκηπίου. Είστε άλλος ένας ενδιαφερόμενος που βαριέται να σηκωθεί. Μην πείτε. Τώρα η λύση ήρθε για σας. Τρικλοποδιά mentalist. Γίνε ένα με το περιβάλλον. Η τρικλοποδιά χαμελέοντας. Και έτσι που λέτε κυρίες και κύριοι, οι σημαντικότερες τρικλοποδιές που περιέχονται στο χειρίδιο των τρικλοποδιών τελειώνουν εδώ πέρα. Όχι, ξέχασες την τρικλοποδιά μας. Κυρίες και κύριοι, υπάρχει μόνο ένας τρόπος για να δείξετε ότι αποφύγατε μια από αυτές τις επικίνδυνες τρικλοποδιές και μάλιστα με στυλ. Αυτός είναι ο τρόπος Ality. Και εδώ κυρίες και κύριοι, τελειώνει αυτή η παρουσίαση. Γουστάρω να χορεύω, γουστάρεις? Γουστάρω να χορεύω, γουστάρω να χορεύω, γουστάρω να χορεύω, γουστάρεις? Γουστάρω να χορεύω, γουστάρω να χορεύω, γουστάρω να χορεύω, γουστάρεις? Γουστάρω να χορεύω, γουστάρω να χορεύω, γουστάρω να χορεύω, γουστάρεις? Εσείς κορίτσια του κόσμου, ο βασιλιάς ο πρώτος σας μιλά, ο Τζούλιαν. Να δω κορίτσια εδώ στο χορό να μπαίνουν. Στο χορό να μπαίνουν. Γεια σας. Μαζί με τον... Βρεθήκατε να κάθεστε μέσα στον ήλιο και να πείτε τη ζωή σας. Δεν μην μιλάτε, συγκινήσαμε και εγώ, μιλάτε. Έλα, και εγώ. Αλλά πράγμα τρέμει λιγότερο κάνει. Πάμε. Μη σε λόγω στο κλίνγκ. Ακούστηκε. Κλίνκ. Σκάσε ρε. Θα κάνει. Έλα, πάμε, πάμε. Δεν μπορώ να γυρώσω. Έλα τώρα, γύρω αυτό. Ναι. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σου εσένα. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σου και εσένα, φίλος. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια το θέλω. Είναι καλό. Ακολουθεί κατατοπιστική διαφήμιση. Ήμουν σοβαρός, να μου ήμουν σοβαρός, Δεν μπορώ, ρε βλάκα. Έκανες άλλη ηχογράφηση. Ναι. Εντάξει, Πάτε και delete.
Μαζί με τον Τζάκη Χιλιάδες, τον οποίο κάθε στιγμή δίνουμε εντελώς δωρεάν και επιχειρήριο κυκλοποδιών. Έλα,